Βαγγέλης Αποστόλου, που έχουμε τη χαρά τον έχουμε στην γραμμή. Καλημέρα, κύριε Υπουργέ. Καλημέρα. Καλημέρα. Σε εσάς και στους τηλεθεατές μας. Δέσποινα. Και δεν είναι η πρώτη φορά, βέβαια, που έρχεται. Ο κύριος Αποστόλου έχει περιηγηθεί τη Δυτική Μακεδονία και γνωρίζει πάρα πολύ καλά το τι ακριβώς συμβαίνει. Και αυτό νομίζω διευκόλυνε πάρα πολύ τη χθεσινή θεματική ενότητα που αφορούσε μέσα στο συνέδριο, βέβαια, που ξεκίνησε χθες, της παραγωγικής ανασυγκρότησης. Βέβαια, η μέρα είναι ιδιαίτερη για την Κοζάνη και για τη Δυτική Μακεδονία, με αναμονή της έλευσης του Πρωθυπουργού της χώρας, του κυρίου του Αλέξη Τσίπρα, και με αγωνία αναμένονται και ανακοινώσεις από τον Πρωθυπουργό, με δεδομένο ότι τόσο τα χρηματοδοτικά εργαλεία και κυρίως η σύσταση του Ταμείου Ανάπτυξης Δυτικής Μακεδονίας, που έχει τη δική του σημασία με την βοήθεια που θα δώσει σε 200.000 περίπου μικρομεσαίες επιχειρήσεις, το κομμάτι που αφορά τον κύριο Υπουργό και έχει να κάνει και με την στοχευμένη πολιτική σε ό,τι έχει να κάνει με τη φέτα, αλλά και με τα αρωματικά φυτά. Μιλούμε για τις καλλιέργειες που τα εδάφη που θα αποκαθίστανται από τη ΔΕΗ θα δοθούν σε νέους καλλιεργητές. Ωραία, θα μας πάμε στο Υπουργό, Δέσποινα. Θα σας αναφέρω ότι... Βεβαίως, απλά να κλείσω ότι επειδή είμαστε στο κέντρο της Ελληνικής Μακεδονίας και επειδή η ενέργεια και το περιβάλλον θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, οι θεματικές που θα αναπτυχθούν σήμερα είναι αυτοί, με την έλευση του κυρίου Σταθάκη, αλλά και με τον κύριο Σπίρτζη, ο οποίος θα σταθεί στις υποδομές. Βέβαια, και για να δώσω το λόγο να πω μόνο στην έναρξη του χθεσινού του συνεδρίου που ολοκληρώνεται σήμερα με την έλευση του κυρίου Τσίπρα, εκείνο που είχε ιδιαίτερη σημασία ήταν και το κομμάτι εκείνο που αφορά και τα θέματα παιδείας, πώς θα συνδεθεί η εκπαίδευση με την παραγωγή, και εκείνο που επίσης ο Περιφερειάς Δυτικής Μακεδονίας, που αναγωνίως προσπάθησε να ξεκινήσουν από εδώ τα 13 συνέδρια παραγωγικής ανασυγκρότησης, είναι ότι αυτό που ανέφερε είναι υγεία για τη δημοκρατία, το γεγονός να συναποφασίζει το κέντρο με την περιφέρεια. Πάμε λίγο και στον Υπουργό. Νομίζω λόγο στον Υπουργό, γιατί έχει να μας ανακοινώσει πράγματα. Κύριε Υπουργέ. Ξεκινήσαμε πλέον τα συνέδρια στην περιφέρεια, ιδιαίτερα για τον αγροτικό χώρο. Εμείς θεωρούμε ότι στο ζητούμενο της παραγωγικής ανασυγκρότησης της χώρας θα παίξει και πρέπει να παίξει πρωτεύοντα ρόλο, ιδιαίτερα στη Δυτική Μακεδονία, η οποία ναι μεν είναι γνωστή για τα ενεργειακά ζητήματα για τη ΔΕΗ, δεν είναι γνωστή, αλλά η πραγματικότητα δείχνει ότι είναι κατεξοχήν αγροτική περιοχή, ιδιαίτερα δε στην εγωπορατοτροφία, στην κτηνοτροφία, και επειδή εμείς από την αρχή είχαμε δώσει μεγάλο βάρος στην εγωπορατοτροφία, ήδη οι κινήσεις μας φέρνουν αποτελέσματα. Είναι γνωστό αυτό που έγινε με την συμφωνία με την Ιαπωνία. Επίσης, οι ρυθμίσεις ιδιαίτερα που αφορούν τις βοσκίσιμες εκτάσεις της χώρας μας, όπου και εκεί είχαμε ένα μεγάλο πρόβλημα εξαιτίας της αδυναμίας να καλύψουμε τις ανάγκες για επιλέξιμες εκτάσεις που συσχετίζονται με τις ενισχύσεις. Λύσαμε και αυτό το θέμα με την αποδοχή από πλευράς της Ευρωπαϊκής Επιτροπής να χρησιμοποιήσουμε ως εκτάσεις βοσκίσιμες και αυτές που έχουν ποώδη ξυλώδη βλάστηση, δηλαδή θα προσθέσουμε άλλα 8,5 εκατομμύρια στρέμματα στις βοσκίσιμες εκτάσεις, μεγάλη και αυτή ανάσα για τον χώρο. Και βεβαίως πάνω απ' όλα οι ρυθμίσεις νομοθετικές και οι πρωτοβουλίες που παίρνουμε ειδικά για την εγωπορατοτροφία είναι προς την κατεύθυνση να κρατήσουμε όρθιο ένα χώρο, γιατί όχι μόνο απαντά στο πρόβλημα της εκταμίευσης των ενισχύσεων, αλλά κυρίως γιατί αποτελεί το βασικό κρίκο για την κάλυψη της διατροφικής επάρκειας της χώρας μας. Κύριε Υπουργέ, να δώσουμε και μια εικόνα για τη γεωργία, γιατί έχουμε πιστοποιημένα προϊόντα, τα φασολιά καστοριάς, τις φαγές βοήου, τα αρωματικά φυτά, και υπάρχει μια αγωνία για τους νέους αγρότες με τις εναλλακτικές καλλιέργειες. Ακριβώς λοιπόν βρισκόμαστε και σε μια περιοχή η οποία χαρακτηρίζεται από την δυνατότητα να παράγει ποιοτικά προϊόντα. Ήδη έχουμε πάνω από 25 προϊόντα τα οποία χαρακτηρίζονται είτε POP, είτε γεωγραφικές ενδείξεις, είτε τοπικής προέλευσης. Όλα αυτά λοιπόν είναι, θα έλεγα, τα εργαλεία πάνω στα οποία πρέπει να ακουμπήσουμε το νέο πρόγραμμα αγροτικής ανάπτυξης, διότι εμείς αυτή την ώρα έχουμε στα χέρια μας περίπου 5,6 δις πόρους
το μεγάλο κομμάτι 4,7 είναι κοινοτική, τα υπόλοιπα είναι η δημόσια και η ιδιωτική παρέμβαση στο πρόγραμμα αγροτικής ανάπτυξης, και αυτά οπωσδήποτε θα τα προκηρύξουμε. Ήδη έχουμε προκηρύξει 1,7 δις, συνεχίζουμε και πιστεύουμε ότι μέχρι τέλος του χρόνου θα έχουμε δεσμεύσει 4 δις από τα 5,7 που σας είπα, και θα τα δεσμεύσουμε προς την κατεύθυνση τα συγκριτικά πλεονεκτήματα που δίνουν τα προϊόντα που τα προηγούμενα που σας είπα, και άλλες κινήσεις ιδιαίτερα που θα κάνουμε στην Δυτική Μακεδονία, όπως για παράδειγμα το στρατηγικό μας σχέδιο για τα αρωματικά φυτά, που απαντά όχι μόνο στην αποκατάσταση αυτών των εδαφών που χρησιμοποιήθηκαν για την εξόρυξη του λιγνίτη, και έχουμε πολλές τέτοιες εκτάσεις, αλλά κυρίως βρισκόμαστε σε μια περιοχή που έχει την τεχνογνωσία, καλλιεργούνται ήδη 8.000 στρέμματα. Θέλουμε λοιπόν, υπάρχει μεταποιητική μονάδα η οποία επεξεργάζεται, και θέλουμε εμείς να προσθέσουμε όσο γίνεται γρήγορα τουλάχιστον 1.000 στρέμματα, και μιλάμε για 100 νέους αγρότες από μια συγκεκριμένη περιοχή. Το μεσημέρι ολοκληρώνεται το στρατηγικό σχέδιο, το συγκεκριμένο κομμάτι, και όπως αντιλαμβάνεστε θα είναι μια άλλη κατεύθυνση, μια αναδιάρθρωση ξεκινάει του αγροτικού χώρου προς προϊόντα που ανταποκρίνονται σε μεγάλη ζήτηση στην αγορά, αλλά και δείχνουν κάτι το διαφορετικό στο χώρο. Σε ένα σύνολο 4.000 στρεμμάτων, αν δεν κάνω λάθος. Ακριβώς, ένα σύνολο 4.000 στρεμμάτων ήδη μας έχει παραχωρηθεί από τη ΔΕΗ. Θα προσπαθήσουμε να το αξιοποιήσουμε. Μάλιστα. Και προς άλλες κατευθύνσεις, διότι όταν μιλάμε εμείς, για παράδειγμα εδώ έχουμε εγώ πρωτοτροφία, το θέμα είναι οι ζωοτροφές, άρα λοιπόν μια άλλη κίνηση θα είναι να συνονοηθούμε με τους κτηνοτρόφους, να καλλιεργήσουμε και για ζωοτροφές, διότι το κόστος είναι πάρα πολύ μεγάλο. Να ευχαριστήσουμε τον Υπουργό. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι αυτές είναι όλες προτάσεις οι οποίες θα βοηθήσουν μια περιοχή η οποία βρίσκεται και στο κόκκινο για πολλά χρόνια, το ξέρετε, με την ανεργία και με το λιγνίτη, την εξόρυξη και τη ΔΕΗ είναι ο κύριος εργασιακός χώρος των περισσότερων. Δέσποινα, να πούμε κλείνοντας ότι η ομιλία του Πρωθυπουργού είναι προγραμματισμένη για απόψε στις 7.30. Ακριβώς. Ακριβώς. Λίγο νωρίτερα ο κύριος Περιφερειάρχης, ο κύριος Κερυπίδης, θα αναφερθεί εν κατακλείδη ουσιαστικά των θεματικών αλλά και των αποτελεσμάτων αυτών. Θα συνεχίσουν αυτές οι προσπάθειες και νομίζω ότι θα φέρουν αποτέλεσμα, με δεδομένο ότι γνωρίζουν οι υπουργοί που φτάσαν στην περιοχή τον τόπο, και οι προτάσεις θα γίνουν μεταξύ της περιφέρειας και του κέντρου για να υπάρχει αποτέλεσμα. Αναμένονται με ιδιαίτερο ενδιαφέρον οι ανακοινώσεις του κυρίου Υπουργού, όπως προανέφερα για το Ταμείο Ανάπτυξης Δυτικής Μακεδονίας, που είναι πρωτότυπο για την χώρα. Εντάξει, είναι ένα εργαλείο που θα βοηθήσει πολύ. Και βέβαια και για το κομμάτι που αφορά τα υπόλοιπα θέματα για τη Δυτική Μακεδονία. Ευχαριστούμε, Δέσποινα, να ευχαριστήσω.